Στις 17 Νοεμβρίου του 1953. Και να είμαστε πάλι εδώ, να μιλήσουμε για την ιστορία και να μας μιλήσει για αυτή. Σε αυτό θα μας βοηθήσει ο Διομήδης, για την ακρίβεια του το σκισμένο ματωμένο μπλουζάκι του. Ο Διομήδης Κομνηνός ήταν ένας από εμάς, 17χρονος μαθητής. Μόλις είχε περάσει τις εξετάσεις του για το Πολυτεχνείο. Ο πατέρας του έλεγε ότι ήταν πολύ απασχολημένος με το διάβασμα και το πρώτο με τα κορίτσια. Γεννήθηκε στα πέτρινα χρόνια, 1949-1967 ανάμεσα, σε μια ταραγμένη εποχή. Μεγάλωσε στην εποχή της Χούντας, στην εποχή του Σόπα, σε μια εποχή που σώπα ο ένας, σώπα ο άλλος, σώπα η πάνω, σώπα η κάτω, σώπα όλοι οι πολυτεχνία και όλο το τετράγωνο. Σώπα οι δρόμοι οι κάθετοι και οι δρόμοι παράλληλοι. Κατάφεραμε τη γλώσσα μας, στόμα είχαμε και μιλιά δεν είχαμε. Φτιάξαμε το σύλλογο του Σόπα και μαζευτήκαμε πολύ. Μια πολιτεία ολόκληρη. Μια δύναμη μεγάλη, αλλά μουγκή. Ο Διομήδης περίμενε και έλπιζε τη στιγμή που οι εχθρικοί ψήφοι γινόταν από τράπεζα κραυγή και όλοι θα μιλούσαν δυνατά και ελεύθερα. Ο Διομήδης τα παρακολουθούσε όλα, από τους παράνομους ραδιοφωνικούς σταθμούς και τις κρυφές συζητήσεις. Γι' αυτό βρέθηκε στην κατάληψη της νομικής σχολής στις 21 Φεβρουαρίου του 1973, μαζί με 4.000 φοιτητές. Κατά την εκκίνηση της σχολής από την αστυνομία χτυπήθηκε άσχημα. Μετά θα πέρασε και δότη. Ήταν φυσικό λοιπόν να πάει και στο Πολυτεχνείο. Εξομολογιόταν ο πατέρας του. Βρέθηκε εκεί από την Τετάρτη 14 Νοέμβρη, όταν αποφασίστηκε η κατάληψη και δημιουργήθηκε η Συντονιστική Επιτροπή. Όταν κατέβηκαν εκατοντάδες εργάτες και μαθητές και κάναν την ημέρα γιορτή. Ερχόταν κάποια ώρα στο σπίτι το πρωί για να πληθεί, να αλλάξει και να εισχάσει τη μητέρα του, λέει ο πατέρας. Ήταν εκεί την Παρασκευή 16 Νοέμβρη, όταν ήρθαν οι αγρότες από τα Μέγαρα. Τότε που οι μαθητές έκαναν μια μεγάλη ανθρώπινη αλυσίδα από την πύλη του στην Άρα μέχρι το πρόχειρο ιατρείο για να μεταφέρουν γρήγορα τους τραυματισμένους. Ο Διομήδης μετά την Παρασκευή το απόγευμα δεν ξαναγύρισε σπίτι. Μετέφερε τραυματίες. Γωνία 3 Σεπτεμβρίου, Μάρτη και Βέρα. Μια σφαίρα καρφώθηκε στην καρδιά του. Η οικογένειά του και οι φίλοι του πέρασαν νύχτα εξάγρυπνοι. Όταν μετά, τα μεσάνυχτα της Παρασκευής προς το Σάββατο 17 Νοεμβρίου, ένα τάγκ έπεσε με ορμή πάνω στην κεντρική πύλη του Πολυτεχνείου. Η ανησυχία κορυφώθηκε. Οι νεκροί του Πολυτεχνείου δεν ήθελαν να πεθάνουν, ούτε να γίνουν ήρωες. Απόσαν τη ζωή στην μέγιστη έκφρασή της. Την ελευθερία. Ο Διομήδης Κομνηνός ήταν ένας από εμάς. Δεν φοιτησε ποτέ στο Πολυτεχνείο, αλλά το ματωμένο συγχρόνιο μπλουζάκι του βρίσκεται πάντα εκεί και θέλει να μας θυμίζει ότι πάνε μπροστά την ιστορία όλοι αυτοί που τη σημαία τους γράφουν εμένα με νοιάζει. Η εξέγερση του Πολυτεχνείου είναι στις 17 Νοέμβρη του 1973. Όλα όμως είχαν ξεκινήσει πολύ νωρίτερα, 6 χρόνια πριν, στις 21 Απριλίου του 1967. Αλλιώς είχε πέσει να κοιμηθεί η Ελλάδα εκείνο το βράδυ, αλλιώς ξύπνησε. Ένας θόρυβος περίεργος ακουγόταν στους δρόμους. Ήταν ο θόρυβος των τάγκς που είχαν βγει για να σώσουν υποτίθεται τους Έλληνες. Και το μόνο που κατάφεραν ήταν να τους καταπιέσουν και να τους αδικήσουν. Δεν ήταν λίγοι αυτοί που γνώριζαν τι θα συμβεί. Κάποιοι είχαν προσπαθήσει. Δυστυχώς όμως δεν εισακούστηκαν. Η δημοκρατία αποδεικνύονταν για άλλη μια φορά. Ελπίζουμε η τελευταία νύχτα να υπερασπίσει τον εαυτό της. Πάντως, το βράδυ της 20 Απριλίου του 1967, η ζωή συνέχιζε τον κανονικό της ρυθμό. Πάλι φίλος. Καθίστε ρε παιδιά, πού πάτε, βγείτε από τώρα. Τι να κάνουμε, Βαγγέλη, παρτίδα δεν σταυρώσω μόνο το τάφι. Να παίξουμε άλλη μία, μπορεί να τυχερή σας. Αν μάθετε, Βαγγέλη, να χώρετε με τα χαρτιά, άσε το πρόβλημα του, δουλειά είναι άλλο. Γιατί εγώ τι έχω, δεν έχω δουλειά. Αν μάλιστα να κοιτάσω τώρα, μου τέρα ταμ-ταμ. Υπέροχο ποτό, έχει καφεΐνη. Βαγγέλη, παίρνει δυο μας οι μαθητές. Α, όχι, χωρίς την Αντριάννα και τη Μητώ, δεν έχει ακούσει το φουλκάνο. Κάνε υπομονή στο Σάββατο, που θα έρθετε σπίτι μας. Εντάξει, αφού επιμένετε, δεν μπορώ να πω τίποτε άλλο. Ο καθένας έχει το δικαίωμα να κάνει ό,τι θέλει. Δημοκρατία έχουμε στο πρώτο κάτω. Ως πότε όμως θα έχουμε τη δημοκρατία που κάνει ήθικος. Αδριανά, γνωρίζει κάτι που δεν ξέρουμε εμείς. Χριστέ μου, τι έχω νυχτιάτικα. Πολλά ακούγονται, Βαγγέλη, μου λένε πως θα έρθει Χούντα.
Δεν έχω δουλειά να κάνω. Και πού είναι την αγγέλη σας για να σοβαρέψει παρακαλώ. Σοβαρή είναι. Αυτά που σας λέω, τα έχω ακούσει από έγκυρες πηγές. Μα τι μπορεί να κάνει ο λαός? Ο λαός δεν γνωρίζει πολιτικά όργανα. Δεν τα συνέχεια. Και τόση ώρα που μιλάτε, θα πάμε τελείως την παρτίδα. Βαγγέλη, είσαι τόσο ανέστητο. Για πού τα μιλάμε? Βαγγέλη, δεν σχέση αυτό όταν έχεις στην φακτορία. Όχι, δεν με νοιάζει. Εγώ κοιτάζω τα παιδιά μου. Εγώ κοιτάζω τη δουλειά μου και μου τα παιδιά. Δεν έχω πειράξει κανέναν. Και τι λοιπόν να με πειράξουν, άμα αλλάξει η κυβέρνηση. Μα δεν καταλαβαίνεις τι σου λέω. Δεν μιλάμε για μια οποία δεν πιστεύει. Μιλάμε για βούτα. Ησυχάστε, τίποτα δεν θα γίνει. Ο λαός είναι πολιτικά όργανα. Δεν θα πείτε μου πείτε Και κοιμήθηκαν όλοι ήσυχα. Μόνο όταν ξύπνησαν, η Χούντα είχε αναλάβει την εξουσία. Έμβλημα της Χούντας ήταν ο Φοινίκας Παναγινάτο της Τάφης. Έτσι είναι και ο φασισμός. Εκεί που νομίζεις πως τελείωσε οριστικά, ξαφνικά επαναμφανίζεται η κυριαρχή και γεμίζει με αίμα τις σελίδες ιστορίας. Γι' αυτό οι πολίτες πρέπει να επαρρύνουν. Να μην μένουν αδιάφοροι. Να μην λένε εμένα τι με νοιάζει, εγώ κοιτάζω τη δουλειά μου. Αυτό θέλει ο φασισμός, αδιάφορους ανθρώπους που κοιτάζουν τη δουλειά τους. Σαν τον κύριο Βαγγέλη και την κυρία Αφροδίτη. Δύο καλοκάλαθους συνηθισμένους ανθρώπους. Που νομίζουν πως ξύπνησαν, μα δυστυχώς ακόμα κοιμούνται. Τον ύπνο του δικαίου. Κάτι έχουν τα μάτια μου, δεν πήγα την ίστα. Να, έτσι με κοιτούσα αυτό το παράθυρο. Μου φάνηκε πως ήταν απερένατά μου. Αχ, Βαγγέλη μου, δεν είναι από την ίδια κάτι. Πολύ χρησιμά. Υπερβολική, όπως τυράκι δεν ξέρω αυτό. Δεν με χειρουργείο, 4 στο μέτρο όλα και θα είναι κανονικό και θα το σκηνή. Τέλος πάντων, γυναίκα, τι μας έμενα να ρίχνει το καφέ και στα πολλά λόγια. Βάλε και λίγο μουσική τώρα, να ξεκινήσουμε. Δεν έχει μουσική, αλλά το πει μόνο να μιλάμε. Τι γιορτή είναι γυναίκα, 21 Απριλίου έχουμε. Ξέρεις κανένα ανάγκη να γιορτάζει τέτοια μέρα. Γείτονες, ανοίξτε, έχω νέα. Είναι γυναίκα, είναι σαν αγιώτα είναι. Βαγγέλη, Αφροδίτη, σήμερα το πρωί έγινε κάτι πολύ σημαντικό. Κάτι που θα αλλάξει το ρόλο της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Τι έγινε, συμφώνησε επιτέλους με τον πατέρα μου του Μητσοτάκη. Δεν είναι ώρα για αστεία, Βαγγέλη. Η Ελλάδα σήμερα ανοίγει καινούργιο κεφάλαιο. Τι έγινε, επανάσταση. Τι επανάσταση, δεν εννοώ τέτοια επανάσταση. Η στρατιωτική ανέλαβε την εξουσία. Αυτό εννοώ. Δεν χρειάζεται πια εκλογές. Βλέπετε, ο λαός δεν είναι όριμος. Δεν θα σου λέω πανέκατα γιατί δεν μας θέλεις καλά. Εσύ το βράδυ δεν μας έλεγες ότι ο λαός είναι πολιτικά όριμος, δεν θα φυσικά να αναπειράξει τη δημοκρατία. Άσε τι έλεγα χθες το βράδυ. Δεν ήξερα πόσο συνταγματάκι του Παπαδόπουλου εξηγείται των επαναστατών. Επανάσταση, όχι πραξικόπημα, έχει μεγάλη διαφορά. Σταματήστε επιτέλους, ξεχάστε τι έλεγα χθες το βράδυ. Συνεννοηθήκαμε από σήμερα όλα αλλάζουν. Το ειδοποίησαν μάλιστα πως θα αναλαμβάνουν προγραμματέες στο Υπουργείο Οικονομικών. Και τι σχέση έχεις εσύ με τα οικονομικά? Εγώ δεν έχω σχέση με τα οικονομικά. Ξέρεις πόσα χρόνια με διαχειρίζετε σε αυτή την πολυκατοικία. Άμα είναι έτσι. Έτσι είναι. Και στο κάτω-κάτω, μόλις ο συνταγματάκι του Παπαδόπουλου πάρει τη χώρα σε μια τάξη, θα προκηρύξει πάλι ελεύθερες εκλογές. Πιστεύω πως λίγες εβδομάδες θα έρθουν και να βρει το κοσμολογία. 5, το πολύ 10. Άντε φεύγει, δεν Πέρασαν 5 εβδομάδες. Πέρασαν 10. Πέρασαν 20, 30, 40. Για να φτάσουμε στις 32 εβδομάδες και η Ελλάδα να βρίσκεται ακόμα στη λήψη. Είναι Νοέμβρης του 1973. Η Ελλάδα διανύει τον 6ο χρόνο δικτατορίας. Όπως λέει και ο λαός, ουδέν μονιμότερο του προσωρινού. Οι δικτάτορες έχουν οδηγήσει τη χώρα στη διεθνή απομόνωση. Φυλακές, βασανιστήρια και εξορία περιμένουν όποιον αντιστέκεται ή όποιον τολμά να διατυπώσει
δώσει ελεύθερα τη γνώμη του. Η κατάσταση έχει φτάσει στο απροχώρητο. Οι φοιτητές κάνουν κατάληψη στη σχολή του Πολυτεχνείου. Ζητούν την πτώση της Χούντας και ελεύθερες εκλογές. Γρήγορα μαζεύονται στο πλευρό τους μαθητές, εργάτες, νέοι και νέες από όλη την Αθήνα. Οι τύραννοι αρχίζουν να φοβούνται. Το ποτήρι της λαϊκής οργής και αγανάκτησης έχει πλέον ξεχυλήσει. Οι στιγμές είναι μεγάλες. Όλοι το αντιλαμβάνονται αυτό. Όλοι θες τον κύριο Βαγγέλη που συνεχίζει να κοιτάει ακόμα τη δουλειά του. Γυναίκα, όλο καλά έχεις καφέ. Τώρα, Βαγγέλη μου, δεν είναι σωστό να πάει η μονή. Μαγειριάκι σου τόσο. Ένα, είδε στο παλικόν να δει την ίδια. Καλά που θα πω στο άλλο του στο Πολυτεχνείο. Και δεν θα του πει. Και τι μας νοιάζει μαζί, γυναίκα, αλλιώς είναι αυτοί που έχουν τα παιδιά τους εκεί. Μα πώς, Βαγγέλη, γιατί τα δικά μας παιδιά να είναι ήσυχα, δεν είναι ήσυχα τον άλλο. Όχι, δεν θα νοιαστούμε. Γιατί και ποτέ κανείς για μένα όταν δούλευα στα σκυλιά το πρωί στο βράδυ για να βγάλουμε πέρα. Όχι βέβαια. Αφροδίτη μου, σε αυτόν τον κόσμο όπως θες να κοιμηθείς. Έτσι μου μάθει συγχωρεμένος πατέρας μου. Ώρα του καλή εκεί πέρα μου θες. Μα καλά, πού είναι τα παιδιά και τι έριξε τόσο. Και δείχνει την ελευθερία μου. Ευτυχώς που είναι πετρούλα μας, είναι ένα ενωμένο παιδί. Τι είπε να πέρασε στο Πολυτεχνείο. Εσύ θα το πάρει να παιδιά στα παιδιά και δεν άρχισε να το Δεν ανησυχώ. Απλώς παρακολουθώ να απόψε μόλις έφυγε να κλειδώσουμε την πόρτα. Όλα έτσι στο Πολυτεχνείο έχουν μαζευτεί. Δεν είναι αλήθεια. Η παιδιά είναι παιδιά από τη δημοκρατία. Δημοκρατία, τι λες γυναίκα, πού να μάθεις εσύ αυτή τη λέξη. Μα οι φωνές των παιδιών έχουν φτάσει στο σπίτι μας. Και εσύ παίρνει τα παιδιά και δεν ακούσει τίποτα. Δεν είναι ασανισέα. Σταμάτα ρε γυναίκα που σ' ακούσει η γειτόνισσα μας την Παναγιώτα. Ξέρει θα την γνωριμήσει στην κυβέρνηση. Ξέρω πως δεν ξέρω. Άρα, βέβαια, το πουλί του παρακράτου, φίλοι της είναι. Τέλος πάντων, δεν μου ξέρεις ποτέ η γυναίκα, αλλά ελπίζω μου και η γειτόνισσα. Πες Χούντας, τι λες, τρελή είσαι. Όχι, Ευαγγέλη, ας μην ισχύει αυτή τη διάθεση. Δεν στο καθώς με τέλος. Η ώρα περνάει, μα τα παιδιά αργούν να επιστρέψουν. Ο κύριος Βαγγέλης αρχίζει να ανησυχεί. Δεν ξέρει πως η Πέτρουλα και η Έλλη βρίσκονται στο Πολυτεχνείο. Δεν ξέρει πως αγωνίζονται στο πλευρό συμμαθητών τους μαζί με τους φοιτητές και τους υπόλοιπους νέους. Τα παιδιά αγωνίζονται για μια Ελλάδα ελεύθερη. Για μια Ελλάδα ανεξάρτητη. Για μια Ελλάδα δημοκρατική. Ούτε που περνάει από το μυαλό του κ. Βαγγέλη κάτι τέτοιο. Αυτός κοιτάζει τη δουλειά του. Δεν τον νοιάζει τι συμβαίνει στην Ελλάδα. Δεν τον νοιάζει αν είναι σκλαβωμένη η πατρίδα του. Για να την καταπιέζουν οι τύραννοι. Ευτυχώς όμως υπάρχουν κάποιοι νέοι και νέες που νοιάζονται. Είναι όμως άγνωστο. Έτσι, όταν το τάγκς τσαλαπατάει από την πλήρη του Πολυτεχνείου και μπαίνει μέσα, οι νέοι και νέες δεν έχουν να σου δουν. Προσπαθούν να γλιτώσουν από τις σφαίρες των στρατιωτών. Θέλουν να αποφύγουν τη σύλληψη και τα βασανιστήρια. Έλεγε τι είναι ματωμένο το καμισό σου. Είμαστε στο Πολυτεχνείο. Για διάβολο δεν ήσασταν. Πετρούλα, φιλή αδερφή σου. Δεν είχαμε πάει για διάβολο. Στο Πολυτεχνείο ήμασταν με διαμαρτυρική ενάντια τη Χούντα. Χριστέ μου, το οποίο πατέρα σε μενάτη. Δέκα, δεν διάβασα ρε, τι έγινε. Μα καλά, πώς είσαι, τι πάθατε. Πώς είχατε κανένα ατύχημα με το κινητό. Όχι πατέρα, δεν είχαμε ατύχημα. Στο Πολυτεχνείο ήμασταν. Στο Πολυτεχνείο. Εγώ δεν σας είπα να πέτα από εκεί. Συμφορά μου, τι έπαθα, τα δυο μου τα παιδιά, τα πλαστάρια μου, τα μεγάλωσα με κόμπους και εκκλησίες. Αχ, τι μου κάνατε παλιότερα. Αλλά από τη στιγμή που δεν πάτε δικά σας συγχωρώ. Γιατί μας συγχωρείς πατέρα, δεν σου ζητήσαμε συγχωρώ. Ναι, είχατε σου να ζητήσετε, έτσι δεν είναι. Όχι βέβαια, δεν κάνουμε τίποτα κακό. Δεν κάνετε κάτι κακό. Δηλαδή δεν είναι κακό που πήγατε στο Πολυτεχνείο μαζί με τους υπόλοιπους μαλλιάδους, στην πόλη, στις γεγέδες. Πήγαμε να διαμαρτυρηθούμε ενάντια στην τυραννία. Πήγαμε γιατί δεν μπορούσαμε να πούμε με το άκρο. Δεν ήμασταν μόνοι μας, όλοι οι Αθήνα ήταν μαζί. Δεν με νοιάζει για άλλους νέους, με νοιάζει για τα παιδιά του Βαγγέλη του Αποστολίδη. Καταλάβατε. Και δεν μπορείτε τώρα σκηνικά η αστυνομία. Όχι, δεν νομίζεις, τι λέτε είμαι σίγουρη. Βρε αγωνίρε στα πλάσματα, επίτηδε θα σας αφήσω να ξεφύγετε για να δουν που μένετε. Από στιγμή στη στιγμή θα χτυπήσει η πόρτα και θα μας λάβουν όλους και εμένα και τη μάνα σας. Όχι, ρε πατέρα, ηρέμησε. Όχι, δεν είναι μου, κάτι πρέπει να κάνω. Το βρήκα, το πίσω την γειτόνισσα μου στην Παναγιώτα. Πώς είναι ορεινή εσύ.
Βαγγέλη, είσαι τρελός. Θα καταδώσει τα λύση στα παιδιά. Μα η Παναγιώτα είναι καλή γυναίκα. Θα δείξει κατανόηση. Συνεργάτη τη Χούντα είναι. Θα μας στείλει για βασανιστήρια. Υπερβολές. Η Χούντα εκεί βαίνει να αναλαφώ. Ούτε σκοτώνουν, ούτε βασανίζει κανέναν. Θυμάσαι το σμαυτείο το 2 μηνικό μηνό. Ναι, βέβαια, καλό παιδί ο Διομήδης. Αποκλείται να ήταν μαζί σας. Το σκοτώσαν σήμερα το πρωί έξω από το Πολυτεχνείο. Την ώρα που μετέφερε τραυματίες. Δεν σας πιστεύω. Τα χέρια μου ξεψύχησε. Το αίμα του είναι ακόμα αυτό που κάμισό μου. Δεν σας πιστεύω. Μα γιατί, μήπως είχε ανακατευθεί με τα πολιτικά. Μα συγγνώμη, και να έχει ανακατευθεί με τα πολιτικά είναι αυτός ο λόγος να το σκοτώσουνε. Βρε, να ακούτε τον πατέρα σας. Πόσο καιρό σας λέω μην ανακατεύεστε. Τι σας νοιάζει εσάς. Έτσι θα βάλετε το παιδί από την τρύπα. Αν ο Διομήδης σήμερα κοιτούσε τη δουλειά του, θα ζούσε. Ξέρεις πόσοι άνθρωποι σκοτώθηκαν σήμερα το πρωί που δεν είχαν ανακατευθεί καθόλου. Ένα κορίτσι 17 ετών, η Βασιλική Πεκιάρη, βρισκόταν στην ταράτσα του σπιτιού της την ώρα που την πυροβόλησαν στο κεφάλι. Δεν είχε πειράξει κανέναν, δεν είχε ανακατευτεί ποτέ με τα πολιτικά. Και τότε γιατί τη σκοτώσαμε. Για να τρομοκρατήσουν τον κόσμο, ακόμα και μικρά παιδιά σκοτώσαν. Σήμερα το πρωί, ένα μωράκι 5 ετών, φιλοφόρο παπά μου, ξέρεις τι έπαθε. Τον πυροβόλησε ένας άνθρωπος στο κεφάλι από μια στρατιωτική περίπολη. Σταματήστε επιτέλους. Δεν υπάρχει κάποιο που σκοτώνει ένα μικρό παιδί. Μάλλον κατά λάθος θα έγινε. Δεν έγινε κατά λάθος. Αυτοί οι άνθρωποι, αν δεν μπορείς να τους πεις ανθρώπους, είναι χειρότεροι και επαγγελματίες. Επί 2 μέρες πυροβολούσαν στα τυφλά. Δεν τους ένοιαζε να τα θύματά τους ήταν παιδιά, νέοι γέροι. Το μόνο που τους ενδιέφερε ήταν να τρομοκρατήσουν τον κόσμο και να το κάνουν να μείνει στα σπίτια τους. Δεν το καταφέραμε όμως. Τελειώ ο Διομήδης σκοτεινός. Πως δεν πρέπει να λέμε εμένα τι με νοιάζει, γιατί αυτό θέλουν πήραν. Ανθρώπους αδιάφορους που κοιτάζουν τη δουλειά τους και λένε εμένα τι με νοιάζει. Εσείς τι πρέπει να λέμε. Να λέμε εμένα με νοιάζει. Και τότε κανείς τύραννος, όσο δυνατός και να είναι, δεν θα μπορεί να μας στερήσει την ελευθερία. Τελικά και δίκιο Διομήδη. Λέμε όλοι όσοι αφορήσαμε και πιστεύουμε στους κωδικούς να διαπράσουν τα δικαιώματά τους. Τέλος πάντων, και πηγαίνετε για αίθεια. Τέλος έρχεται και πρέπει να τα βάλουμε μαζί μου. Καλό νύχτα, πατέρα. Τα θύματα του Πολυτεχνείου ήταν δεκάδες. Ανάμεσα στους μαθητές όπως ο Διομήδης Κομινός, ο Αλέξανδρος Παρτίδης και η Βασιλική Πετράκη, φοιτητές όπως ο Γιώργος Σαμούρης και ο Κουλογιάννης, ηλικιωμένοι άνθρωποι που έτυχαν να βρεθούν σε λάθος σημείο τη λάθος ώρα, όπως ο Σπυρίδων Κοντομάρης, 57 ετών, ή ο Αντρέας Κούφος, 63 ετών. Ακόμα και μικρά παιδιά όπως ο Δημήτρης Θοδωράς, 5,5 ετών. Πολλοί από αυτούς σκοτώθηκαν μακριά από το χώρο του Πολυτεχνείου. Πυροβολήθηκαν από ελεύθερους σκοπευτές, που σκοπό είχαν να προκαλέσουν τρόμο και σύγχυση στον απλό λαό. Τη μνήμη τους όμως την τιμούμε σε κάθε επέτειο του Πολυτεχνείου. Έπειτα από ένα τόσο τραγικό γεγονός, το καθεστώς μπροστά στη λαϊκή οργή κατέρευσε. Η δημοκρατία επανήλθε μετά από 7 χρόνια δικτατορίας. Και η ζωή ξαναπήρε το κανονικό της ρυθμό. Πού πάτε ρε παιδιά, βγείτε από τώρα. Τι να κάνουμε, Βαγγέλη, δουλειά έχουμε αύριο. Θα παίξουμε άλλη μία. Βαγγέλη, άσε το πρόβλημα. Γιατί εγώ τι έχω, δεν έχω δουλειά. Άμα έρθετε και θα σας φέρω και μια κοκακόλα. Γείτονες, ανοίξτε, έχω νέα, σπουδαία νέα. Τα μάθατε, έπεσα η Χούντα, έπεσαν οι τύρανοι. Ελάτε να πούμε στον δρόμο να πανηγυρίσουμε. Καλά, εσύ Παναγιώτα και τι πανηγυρίζει. Μα θέλει και ερώτημα. Έπεσε η Χούντα, σας λέω. Έπεσαν οι τύρανοι. Μα εσύ δεν την έλεγες ούτε, εσύ δεν έλεγες επανάσταση. Εγώ την έλεγα επανάσταση. Είναι δυνατό. Παναγιώτα στον πάνω το βεβαιώσω κι εγώ. Έχει δίκιο αντί να κινητό. Καλά, στην αρχή ίσως ναι. Μα όταν κατάλαβα τι κουμάσια είναι, άλλαξε στάση. Παναγιώτα, δεν μας τα λες καλά. Λίγα λόγια, σας παρακαλώ. Εμένα που το με έδειξε από το Υπουργείο που δούλευα. Σε έδειξε η Χούντα του Διανύτη και ήσουν υπέρ της Χούντας του Παπαδόπουλου. Όχι ρε παιδιά, με παρεξηγήσατε. Εγώ έκανα το δούλευα για τη Χούντα του Παπαδόπουλου, που ήταν συνταγματικότητα, προσπαθούσα να οικονομήσει το ταξιτό. Σιγά σιγά ρε Παναγιώτα, σε λίγο θα μας πεις πως ήσουν και εναντίον. Αφήστε την κρίνια, θα βγείτε τώρα στους δρόμους, όλη η Ελλάδα πανηγυρίζει. Εντάξει, ζήτω η Ελλάδα. Ζήτω η δημοκρατία. Το Πολυτεχνείο ζει, αναζένει ακόμα και στα 51 του χρόνια. Όχι μόνο από το ματωμένο μπλουζάκι του Κουμίδη, αλλά γιατί οι άνθρωποι δεν το άφησαν να θαυτεί με
Γιατί το όραμα μιας καλύτερης παιδείας, μιας καλύτερης ζωής, αντάξεως των ανθρώπων, συνεχίζει να αναφέρει μέσα στους ώμους των οικονομικών δικών. Γιατί και η δικιά μου γενιά μεγαλώσει σε δύσκολες εποχές. Με βοηθημένο μέλλον φτιάξαν το δικό της μαγνητισμό στη ζωή. Με τον καιρό να είναι κόντρα έχει τιμή σαν πετάς. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Η νέα γενιά έχει τα δικά, ούτε ξεπουλάει, ούτε προσκυνά. Με ένα τραγούδι, κάποιος την έγραψε στον τοίχο με φωτιά. Ήταν μια λέξη μονάχα ελευθερία. Ύστερα είπα πως την έγραψαν παιδιά. Λα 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 Αρχίζουμε με τη Μαρινέλα Μούτσα. Ah!